σήμερα με το ιδανικότερο σενάριο 3-3. Εντάξει, αυτός ήταν ο στόχος μας από την αρχή. Ήταν μια δύσκολη εβδομάδα που ξέραμε, γιατί παίξαμε και δύο παιχνίδια σε πλαστικό γήπεδο. Υπήρχε σίγουρα η κούραση κτλ. Παρ' όλα αυτά τα καταφέραμε. Σήμερα στόχος ήταν να τελειώσουμε όσο το δυνατόν γρηγορότερα για το παιχνίδι, έτσι ώστε να ρίξουμε και εμείς λίγο ρυθμό για την κούραση που υπάρχει και όλα αυτά. Δόξα τω Θεώ, όλα πήγαν μια χαρά. Συνεχίζουμε, κοιτάμε το επόμενο παιχνίδι. Σήμερα ήταν πολύ καλή και η απόδοση της ομάδας. Ναι, όποτε ανεβάζαμε ρυθμό, νομίζω ότι κάναμε ό,τι θέλαμε μέσα στο γήπεδο. Ήμασταν ο απόλυτος κυρίαρχος. Πετύχαμε 3 γκολ στο πρώτο ημίχρονο, άλλο ένα στο δεύτερο. Όλα κύλησαν ρολόι, όπως τα είχαμε υπολογίσει. Για να βγει το 3-3 της εβδομάδας, μπορεί εμάς απ' έξω να μας φαίνεται εύκολο και να σας ακούσει υπολογισμούς. Εσείς που το ζείτε από μέσα, θέλω να μας πεις πόσο δύσκολο είναι και επειδή ίσως στη συνέχεια το χρειαστεί αυτό, δηλαδή να κρατήσει ομάδα από όλα τα θέλει. Σίγουρα ήταν η δυσκολότερη εβδομάδα όσο καιρό είμαι εγώ στην ομάδα. Μόνο και μόνο το να παίξεις δύο φορές μέσα στις 4 μέρες σε πλαστικό γήπεδο υπάρχει μεγάλη καταπώνηση. Είδατε, είχαμε ορισμένους τραυματισμούς κτλ. Ξέραμε όλοι ότι ήταν μια πολύ δύσκολη εβδομάδα. Από εκεί πέρα, εφόσον τα καταφέραμε και κάναμε 3-3 νίκες, που ήταν και πάρα πολύ δύσκολο, συνεχίζουμε με τον ίδιο ρυθμό. Εντάξει, παιδιά.